το πρώτο δοκάρι προς τα πίσω, πάει μπάλα και από την κεφαλιά του Τσίκου. Η παλιά του Τσόψη δεν είναι καλή. Τσίκος, νέο λάθος, Λαδόπουλος. Δυνατή η παλιά για τον Κωνσταντίνου που δεν είναι σε θέση offside. Άφησε το παιχνίδι ο κύριος Κρυονάς. Βγήκε ο Γιούγκας ωραία στη δεξιά του γωνία και μάζεψε την μπάλα. Καλή η κάθετη, χωρίς επιτυχία. Ωραία σπάει δεξιά για τον Γεωργιάδη ο Κωνσταντίνου. Γεωργιάδης φέρνει την μπάλα στο αριστερό. Κάνει νέα τρίπλα. Η σέντρα τώρα στο δεύτερο δοκάρι θα γίνει. Γύρισμα του Λαδόπουλου. Το σούτ από τον Ζιγκερίδη. Βρήκε η μπάλα. Έχουμε κόρνερ. Παίζει χαμηλά ο Ζιγκερίδης που κάνει το 1-2 με το Λαδόπουλο. Η σέντρα παράλληλη χαμηλή. Γεωργιάδης με το αριστερό το σούτ. Αφήνει την μπάλα ο Νιούγκας να καταλήξει εκτός εστίας. Το σούτ λίγο πριν από το Ζιγκερίδη. Το γέμισμα από το Ζάντσιο πέρασε. Η μπάλα Ζιγκερίδης από αριστερά θα την πατήσει για το Λαδόπουλο που κάνει το σούτ. Δεν είχε καλή ισορροπία ο νεαρός. Παπαντονίου στο χώρο της μεσαίας γραμμής για τον Αρβανίτη. Ανοιχτό κοντρόλ θα του κλέψει ο Γεωργιάδης. Στον άξονα ο Γεωργιάδης περνάει, δεν πέρασε από τον Έδο. Η παλιά του Τσόψη Ζιγκερίδη στο σούτ περνάει εκτός δεξιού δεκαριού του Λιούγκα. Τσίκο σηκώνει το κεφάλι, κάνει το γέμισμα προς τον Γαϊδαρτζή που πήρε την κεφαλιά προς τα πίσω. Θα κάνει το σούτ ο Ντάμζη. Ωραία ενέργεια και επίδεση από πλευράς Αγίου Πνεύματος στο 20 λεπτό. Πέρασε ο Λαδόπουλος από αριστερά. Κοντά είναι ο Κρουστάλης. Έκανε τη σέντρα. Γεωργιάδης κατεβάζει. Κρατάει ο Γεωργιάδης. Έβαλε το χέρι ο Λιούγκας. Δεν τελειώνει η φάση. Λαδόπουλος κάνει γέμισμα και πάλι προς την περιοχή. Ζιγκερίδης με το αριστερό το σουτ πάνω στον Αρβανίτη. Τώρα τελειώνει η φάση. Μια διπλή ευκαιρία από πλευράς Αμμουδιάς με την σέντρα από αριστερά του Λαδόπουλου να είναι καλή μες στην περιοχή. Ο Γεωργιάδης κατέβασε με το στήθος. Ζήτησαν χέρι οι γηπεδούχοι. Συνεχίστηκε η φάση από τον κύριο Κεφαλά. Καθυστέρησε ο Ηλίας. Τώρα κάνει την παλιά σε θέση offside. Αφήνει το παιχνίδι ο Κρυονάς. Τώρα θα σηκώσει. Περίμενε να δει αν θα ακολουθήσει ο Γεωργιάδης. Σιδηρόπουλος ψάχνει τον Γεωργιάδη. Πέρασε η παλιά. Θα τη φέρει στο αριστερό. Καλή σέντρα. Πήρε την κεφαλιά ο Ζιγκερίδης. Λίγο πιο πάνω η μπάλα από ό,τι θα την ήθελε. Εκτελεί ο Λαδόπουλος, πέρασε η μπάλα προς τα πίσω, δεν βρήκε την μπάλα. Τελευταία στιγμή εκεί ο Γκάιος ο Νίκος που είχε αλλάξει πλευρά για αυτή τη στημένη φάση. Λαδόπουλος μέσα στην περιοχή κάνει το πλασέ, δεν είναι καλό. Έξαλλος ο κύριος Ζουλγέρης μετά την μπάσα του Ζιγκερίδη. Ήταν σε πολύ πλεονεκτική θέση ο Λαδόπουλος. Επαναφέρει ο Νιούγκας στο παιχνίδι. Η κεφαλιά προς τα πίσω προσπαθεί ο Λάζαρος ο Ρούμπος με τον Γκάιο τον Νίκο. Τζίμπας για τον Γαϊδαρτζή, ωραία αφήνει για τον Ρούμπο. Από δεξιά ο Ρούμπος κάνει το σουτ, διαγώνιο. 1-0 για το Άγιο Πνεύμα. Μια εκπληκτική εναλλαγή της μπάλας ανάμεσα στους παίκτες του κυρίου Στόικου. Έσπασε δεξιά ο Γαϊδαρτζής την μπάλα μετά την παλιά από τον Τζίμπα προς τον Λάζαρο τον Ρούμπο που μπήκε στην περιοχή από δεξιά. Έκανε το σουτ. Διαγώνιο προς την εστία του Τσιντσάρη, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 από το 21ο λεπτό, ανοίγει ο δείκτης του σκορ για την ομάδα του Αγίου Πνεύματος με σκόρερ τον Λάζαρο το Ρούμπο. Μερτίκας, ψύχρεμα ελευθερών για τον Τσίκο που κάνει μεγάλη παλιά. Ο Γκάιος ο Ηλίας φαίνεται να ελέγχει και απομακρύνει την μπάλα σε θέση offside του Κωνσταντίνου. Την αφήνει για τον Γεωργιάδη που μπήκε στην περιοχή. Ο Γεωργιάδης πρόλαβε ο Νέδος με σωτήρια παρέμβαση να παραχωρήσει κόρνερ. Στο ύψος της μεγάλης περιοχής του Γιούγκα αρκετός κόσμος προσπαθεί να πάρει την καλύτερη δυνατή θέση. Το σφύριγμα από τον κύριο Κεφαλά ψιλοκρεμαστά. Η κεφαλιά του Γκάιου του Ηλία παράλληλα η μπάλα και διαγώνια καταλήγει out. 42ο λεπτό έρχεται ο Ντάμζη να καλύψει. Δεν πέρασε η σέντρα του Μούστα. Ο Ντάμζη, ο Μούστα κερδισμένος από την ασθενή απόκρουση κάνει το γύρισμα. Μένει στην περιοχή μπάλα. Τώρα η απομάκρυνση και ψάχνει αντεπίδεση με τον Ντάμζη το Άγιο Πνεύμα. Η παλιά είναι καλή για τον Γαϊδαρτζή που θέλει να κρεμάσει. Δεν θα βρει όμως την μπάλα καλά μπροστά του. Ντάμζη κάνει την παλιά μέσα στην περιοχή Αρβανίτη. Θέλει να κατεβάσει το πλασέ από τον Γαϊδαρτζή. Να που βγήκε η φάση στα τελευταία δευτερόλεπτα για το Άγιο Πνεύμα.
Αουρέλιο Μούστα βρήκε λίγο χώρο. Δίνει στο Σάββατο Γεωργιάδη που έχει κοντά του τον Έδο. Κάνει την τρίπλο Γεωργιάδης. Στήριγμα του δίνει ο Μούστα που κάνει τη σέντρα χαμηλή. Κόντρα η μπάλα. Το πλασέκι μπάλα μόλις out από το Ζιγκερίδη. 41 το λεπτό. Ψάχνει τον Αρβανίτη. Ανάμεσα σε δύο με αντίπαλο. Το Ζάντζιο πέρασε. Κάνει το γύρισμα Γαδαρτζής. Η μπάλα στα δίχτυα. Από την επιμονή του Αρβανίτη και το γύρισμα. Ο Δημήτρης ο Γαϊδαρτζής εύκολα με πλασέ θα στείλει την μπάλα για δεύτερη φορά στο σημερινό παιχνίδι στα δίχτυα του Τσιντσάρη και έτσι δίνει ένα σαφές προβάδισμα στην ομάδα του δύο τερμάτων. Ο Γαϊδαρτζής που πετυχαίνει το τρίτο του τέρμα στο πρωτάθλημα. Πριν από αυτό όμως θα εκτελέσει κόρνερ ο Σάββας ο Γεωργιάδης από δεξιά. Καλοτραβηγμένο κεφαλιά του Γκάιου του Ηλία και πάλι παίρνει παράλληλη πορεία και καταλήγει out. Σηκώνει το κεφάλι νέο γέμισμα. Περνάει και πάλι η μπάλα, Ζιγκερίδης αφήνει στο Ρούμπο που καθυστέρησε να σουτάρει. Κόντρα και πάλι στον Ντάμζη. Ντάμζη το 1-2 με τον Αρβανίτη είναι καλό. Ο Γαϊδαρτζής κάνει κίνηση, κρατάει ο Ντάμζη. Τώρα δεν έχει στήριγμα, πολύ ωραία η τρίπλα του. Ρούμπος, παράλληλη η μπαλιά προς τον Γρηγόρη το Ρούμπο. Το Λάζαρο, συγγνώμη, που κάνει και αυτό στις τρίπλες το σουτ κοντράρι στον Γκάιο τον Νίκο. Απομακρύνει ο Σιδηρόπουλος. Ωραία ατομική ενέργεια από τον Ντάμζη στην προηγούμενη φάση. Αρβανίτης κέρδισε και πάλι Νέδος. Θα κοπεί από το τάκλιν του Μούστα. Ένα μάτς για γερά νεύρα το σημερινό. Ανάμεσα στο Άγιο Πνεύμα και τον Ηρακλή Αμμουδιάς προηγείται με 2-0 η ομάδα του Αγίου Πνεύματος. Δυνατή μονομαχία Γεωργιάδης. Θέλει να πάρει την τρίπλα. Λάθος εκεί του Γιούγκα με τον Παπαντονίου. Τελικά θα μαζέψει ο τερματοφύλακας του Αγίου Πνεύματος με αντίπαλο τον Κωνσταντίνου. Μερτίκας ψάχνει τον Γαϊδαρτζή, θα τον βρει. Γαϊδαρτζής θέλει να σουτάρει, η παρέβαση από τον Ζάντσιο και έχουμε κόρνερ. Τώρα πάει να τον κλείσει ο Παπαντονίου. Ατομική ενέργεια από τον Γκάιο τον Νίκο, πολύ ωραία η τρίπλα του. Ρούμπος δεν περνάει κάθετη. Δεν απομακρύνεται όμως η μπάλα. Βούλιος, πολύ ωραία. Είναι εκτός περιοχής νομίζω σύμφωνα με τον κύριο Κεφαλά το φάουλ που κερδίζει ο Βούλιος. Διαμαρτύρεται ο επιθετικός της Αμμουδιάς και οι συμπαίκτες του που δείχνουν ότι είναι μέσα. 68 λεπτό. Φάουλ σε πολύ καλή θέση. Πάνω στη γραμμή κίτρινη στον Παπαντονίου. Περιμένει το σφύριγμα από τον κύριο Κεφαλά. 61 λεπτό όπως είπαμε. Έτοιμος ο Ρούμπος, παίζει έξω για τον Σιδηρόπουλο που κάνει το σουτ. Μόλις out την μπάλα, πολύ καλή στιγμή. 71 λεπτό. Παίζει χαμηλά ο Ντάμζη για τον Αρβανίτη. Έχει πέσει στο έδαφος ο Γαϊδαρτζής μέσα στην περιοχή. Αρβανίτης κερδίζει σκόντες από τον Ζάντσιο, κάνει το σουτ. Τσιντσάρης απομάκρυσε από τον Γκάιο τον Ηλία. Σουτ του Μερτίκα, τελειώνει η φάση, σπουδαία στιγμή. Ο Μερτίκας ψάχνει. Κάνει το πλασέ ο Λιάπτσης και ενώ είχε πολλές επιλογές στην μπάσα αυτή που του έγινε ο Λιάπτσης επέλεξε να κάνει ένα μακρινό πλασέ, πολύ άστοχο. Δεν περνάει η πάσα του Βούλιου από τον Τζίμπα. Επιμένει η Αμμουδιά από αριστερά. Ρούμπος έκανε ωραία τρίπλα. Βούλιος κάθετα ψάχνει το Ρούμπο. Τσίμπησε ο Ρούμπος, αφήνει το παιχνίδι ο κύριος Πούλιος. Κόρνερ έχει δοθεί. Διαμαρτύρονται για αυτή τη φάση οι γηπεδούχοι, καθώς θεωρούν ότι ο Ρούμπος στην πάσα που του έγινε ήταν offside. Κόρνερ εκτελείται γρήγορα από το Ρούμπο. Και ενώ ο Γκάιος στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, είχε σφυρίξει ο κύριος Κεφαλάς προκειμένου να μην συνεχιστεί το παιχνίδι. 77 λεπτό. Εκτελεί ο Ρούμπος το πρώτο δοκάρι χαμηλά. Πέρασε η μπάλα κάπου βρήκε νομίζω στον Παπαντονίου. Ρούμπος θα σουτάρει χαμηλά στο πρώτο δοκάρι. Αφήνει ο Γιούγκα στην μπάλα να καταλήξει out. 78 λεπτό η σέντρα του Ζιγκερίδη είναι καλή. Ο Ρούμπος θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Μειώνει η Αμμουδιά με αυτή την κεφαλιά του Ρούμπου μετά από υπέροχη σέντρα του Ζιγκερίδη από δεξιά. 2-1 πλέον το σκορ. Με την κεφαλιά του Ρούμπου, του Γρηγόρη. Ανενόχλητος
Ο Παπαντονίου θα τον ανατρέψει, φάουλ. Κίτρινη, νομίζω δεύτερη. Δεύτερη για τον Παπαντονίου που στο 68 λεπτό είχε δεχθεί την πρώτη του κίτρινη. Με 10 πλέον το Άγιο Πνεύμα δυσκολεύει πολύ η κατάσταση για την ομάδα του κυρίου Στόικου. Στο 71 λεπτό είναι αναγκασμένος να παίξει με αριθμητικό μειονέκτημα. Πολλές δυνατές μονομαχίες για να πάρουν την καλύτερη θέση. Ρούμπο στο δεύτερο δοκάρι, μπάλα στα δίχτυα. Εκπληκτική εκτέλεση από το μεγάλο πρωταγωνιστή για την Αμμουδιά στο σημερινό παιχνίδι, Γρηγόρη Ρούμπο. Εκπληκτική εκτέλεσή του. Άφησε άναυδο το Λιούγκα που δεν μπόρεσε να αντιδράσει. 83ο λεπτό. Ο Ντάμζη έχει απέναντί του το Μούστα ο στίχος. Δυσκολεύει νομίζω το Τσιντσάρι ο ήλιος. Θα εκτελέσει ο Ντάμψη. Απευθείας ο Τσιντσάρης νομίζω βρήκε την μπάλα. Εκπληκτική απόκρουση όσο και η εκτέλεση από τον Ντάμψη στη φάση αυτή. Θέλει να μπει στην περιοχή ο Ζυγκερίδης. Θα καταφέρει, κάνει το σουτ. Διαγώνιο σουτ. Την μπάλα περνάει παράλληλα από όλους. Ζυγκερίδης για το Βούλιο μέσα στην περιοχή ο Βούλιος. Κάνει την τρίπλα ο Βούλιος. Ο Λιούγκας με δεύτερη προσπάθεια θα μπλοκάρει την μπάλα. Στην άκρη του τείχους ο υψηλόσωμος Γκόγκας, ο Ρούμπος και ο Ζυγκερίδης πίσω από την μπάλα. Σκάβει ο Ρούμπος έξυπνα μέσα στην περιοχή ο Κωνσταντίνου. Εκπληκτική απόκρουση από το Λιούγκα. Όπως εξελίχθηκε το μάτς, νομίζω και η ισοπαλία θα είναι ένα θετικό αποτέλεσμα. Η σέντρα από τον Γκάλιο, ο Γαϊδαρτζής με το κεφάλι γύρισε να παίξει ο στόπερο Γαϊδαρτζής στις τελευταίες φάσεις. Σου του Μούστα και πάλι ο Λιούγκας εκπληκτικά απομακρύνει. Από τον Κουζούδη η σέντρα, Βούλιος. Ανοιχτό κοντρόλ, πέρασε από τον Τζίμπα. Ωραία ενέργεια από τον Βούλιο που ψάχνει στήριγμα. Έρχεται ο Μούστα. Χαμηλή σέντρα του Μούστα, δεν περνάει από τον Έδο. Μαζεύει ο Σιδηρόπουλος, ο Γκόγκας. Ήρθε να του κλέψει την μπάλα, Τζίμπας. Ο Μερτίκας ανεβαίνει, πέρασε από το μαρκάρισμα. Η πάσα κόντραρε, κοντραρίστηκε, Γκάλιος. Η πάσα για τον Βούλιο, Βούλιος από αριστερά. Με αντίπαλο τον Κρουστάλι. Έκανε την πάσα σε θέση offside ο Ζυγκερίδης.